στο προηγούμενο επεισόδιο του MasterChef. Για ένα βαθμό διαφορά, η μπλε ομάδα γνώρισε την ήττα από την κόκκινη και μπήκε σε διαδικασία ψηφοφορίας. Από 4 αρνητικές ψήφους έχουν ο Γιώργος και ο Αλέξανδρος. Απόψε, ο Αλέξανδρος και ο Γιώργος αγωνίζονται για να παραμείνουν στους 9 κορυφαίους του διαγωνισμού. Γιώργο, την κατσαρόλα βγάλε. Έχει γλασάρι σάλτσα σου σωστά? Για θέλει 23 λεπτά. Ναι, εγώ το κάτω. Βγάλτα, είσαι έτοιμος, βγάλτα. Ποιος από τους δύο θα αποχωρήσει? Νομίζω ότι ίσως λίγο αλάτι παραπάνω να βοηθούσε την κατάσταση. Είναι ένα πιάτο το οποίο είναι πολύ καλά μαγειρεμένο. Έχει άλλα στοιχεία επάνω που μου αρέσουν σε αυτό το πιάτο. Η αναζήτηση για τον επόμενο Έλληνα MasterChef συνεχίζεται. Γενικά μπορώ να πω ότι έχω κουραστεί λίγο και γι' αυτό ήθελα να βρεθώ σήμερα σε αυτή τη δοκιμασία. Γιατί αν κερδίσω θα γεμίσω με δυνάμεις και θα μπορέσω να συνεχίσω στο διαγωνισμό γεμάτος σε ενέργεια και αυτοπεποίθηση. Σήμερα είναι η τρίτη φορά που έφτιαξα τις βαλίτσες μου για αποχώρηση. Τις άλλες δύο κατάφερα να γυρίσω πίσω και είμαι αισιόδοξος και ελπίζω ότι και σήμερα το βράδυ πάλι το ίδιο θα αναγκαστώ να κάνω. Είναι κουραστικό, αλλά αξίζει τον κόπο. Δεν σου κρύβω ότι έχω πεισμώσει από χθες. Η αδικία και η έλλειψη ανδρείας με έχουν κάνει να νιώσω πολύ σκληρά για όσα γίνονται και ελπίζω αυτό να το διοχετεύσω στη μαγειρική και όχι σε θυμό. Ξεκάθαρα, στην προχθεσινή δοκιμασία, δύο άνθρωποι δεν ανέλαβαν τις ευθύνες τους. Ο Μανώλης, ως το δεύτερο μέλος της ομάδας που έβγαλε το πιάτο με τη χαμηλότερη βαθμολογία και σίγουρα ο αρχηγός, ο Γιώργος, που και αυτός ήταν την πιο πολλή ώρα πάνω σε αυτό το πιάτο, ενώ είπε ότι αναλαμβάνει την ευθύνη, ουσιαστικά δεν το είπε και ψηφίστηκα εγώ. Αυτό που δεν μου αρέσει πάντως, Αριστοτέλη, είναι ότι απέναντί μου δεν είναι αυτός που πραγματικά είχε την ευθύνη της ομάδας και του πιάτου που έχασε, δηλαδή ο αρχηγός, για να μην κρυβόμαστε, αλλά ο προστατευόμενός του. Τελικά το εύκολο θύμα δεν ήταν εγώ, ήταν και αυτός. Το πρώτο που θυσιάστηκε. Ότι αυτή είναι η μεταφορά. Από ό,τι κατάλαβα, είχε ένα πολύ μικρό ρόλο στο πιάτο. Ετοίμασε τις πατάτες και από ό,τι φαίνεται, το να κάνεις πατάτες τουρνέ σε στέλνει στον τάκο. Τώρα, γιατί είναι προτινόμενος ο Αλέξανδρος, δεν το γνωρίζω εγώ. Μπορείτε να ρωτήσετε τον αρχηγό που είναι και προστατευόμενος του. Αλέξανδρε. Καλημέρα, Γιώργο. Καλά είσαι? Καλά, πολύ καλά. Πώς είσαι σήμερα? Νομίζω ότι δεν έχω άγχος ακόμη. Είμαι έτοιμος για τη δοκιμασία και ελπίζω όλα να πάνε καλά. Και εγώ το ίδιο ελπίζω και θα περιμένω το βράδυ να σου ανοίξω. Μακάρι. Να βάλεις τα δυνατά σου. Ετοίμασα τα πράγματα. Όλα εντάξει. Ελπίζω να μην σε αφήσω μόνο στο δωμάτιο. Όχι, σε καμία περίπτωση δεν θα το ήθελα. Ούτε μόνο στο δωμάτιο, ούτε μόνο στο παιχνίδι. Μακάρι, θα δώσω τον καλύτερο μου εαυτό, θα είστε και εσείς από πάνω, θα με βοηθάτε. Ωραία, ωραία. Δεν θέλω να αγχωθείς καθόλου. Δώσε μια καλή μάχη και προσπάθησε να βγεις νικητής. Ζήτησα στον Αλέξανδρο να γυρίσει το βράδυ νικητής. Το ότι τον ψήφισα στην ψηφοφορία είναι γιατί μου το ζήτησε ο ίδιος. Και αφού μου το ζήτησε ο ίδιος, δεν θα μπορούσα παρά να το κάνω. Στις πρώτες δοκιμασίες η μαύρη ποδιά λίγο με φόβιζε, με ανατρίχιαζε. Ντρεπόμουν που τη φόραγα γιατί ήταν και από δικά μου λάθη. Σήμερα νιώθω ότι η μαύρη ποδιά ίσα ίσα με τιμά. Χαίρομαι που κάποιοι με φοβούνται και με ψήφισαν. Χαίρομαι που με θεωρούν άξιο αντίπαλο. Και πραγματικά είναι μια ποδιά τιμή σήμερα. Σκεφτόμουν το ενδεχόμενο της ήττας, έτσι ώστε αν σήμερα χάσω να το πάρω ψύχρεμα και σκεφτόμουν όλα τα θετικά και όσα μου έχουν λείψει όσο βρίσκομαι εδώ μέσα.
Δεν είναι ευχάριστο να αποχαιρετάς τον συμπαίκτη σου, γιατί πάντα υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού σου το ενδεχόμενο το να μην τους ξαναδείς. Νιώθω ότι δεν είναι ένας αποχαιρετισμός, αλλά πραγματικά ελπίζω και θέλω να είναι κάτι προσωρινό και το βράδυ να τους χαιρετήσω πάλι. Ξέρω ότι δεν βρίσκομαι εδώ από κάποιο δικό μου λάθος, δεν νιώθω ντροπή, βρίσκομαι από την ψήφο των συμπαικτών μου. Σκέφτομαι συνέχεια ότι θα πρέπει να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό και να μαγειρέψω με ψυχή και σώμα. Γιώργο και Αλέξανδρε, καλώς ήρθατε στην κουζίνα του MasterChef. Η χθεσινή ημέρα δεν ήταν ιδιαίτερα ευνοϊκή για εσάς, αφού στην ψηφοφορία τα 5 μέλη της ομάδας έδωσαν σε εσάς τις περισσότερες αρνητικές ψήφους. Και έτσι σήμερα θα αγωνιστείτε για την παραμονή σας στο διαγωνισμό. Όπως ξέρετε, θα εκτελέσετε την ίδια συνταγή και οι κριτές θα αξιολογήσουν τα πιάτα σας χωρίς να γνωρίζουν σε ποιον ανήκει το καθένα. Αυτός με τη χαμηλότερη βαθμολογία θα αποχωρήσει από το διαγωνισμό. Πολύ πιθανό αυτή να είναι η τελευταία μου ευκαιρία να αποδείξω τι αξίζω. Να αποδείξω ότι μπορώ να μαγειρέψω και να δείξω στους κριτές ότι αξίζω που βρίσκομαι εδώ και ότι μπορώ να συνεχίσω. Ελπίζω να τα καταφέρω. Θα μαγειρέψω πάλι όπως μπορώ, με την καρδιά μου και το αποτέλεσμα θα δείξει. Χθες, μετά την ψηφοφορία, συζητήσαμε λίγο για τα κριτήρια με τα οποία σας ψήφισαν οι υπόλοιποι παίκτες. Τα κριτήρια αλλάζουν. Για σένα, Γιώργο, είχαν να κάνουν με την γενικότερη πορεία στο διαγωνισμό και για σένα, Αλέξανδρε, είχαν να κάνουν με τη βαθμολογία του κυρίως πιάτου. Θέλω όμως να μου πείτε πώς αξιολογεί ο ένας τον άλλον. Λίγο πριν ξεκινήσει η δοκιμασία. Αλέξανδρε, ποια είναι η γνώμη σου για τον Γιώργο? Ο Γιώργος, πιστεύω, έχει αποδείξει μέχρι σήμερα με την πορεία του στο παιχνίδι ότι είναι ένας αξιόλογος μάγειρας και χαίρομαι πολύ που θα έχω αντίπαλο κάποιον που θεωρώ πιο ισχυρό από μένα. Ακόμη και αν κερδίσει σήμερα, θέλω να του το κάνω πολύ δύσκολο. Γιώργο, πιστεύεις ότι είσαι καλύτερος μάγειρας από τον Αλέξανδρο? Σε καμία περίπτωση δεν το πιστεύω αυτό. Δεν πιστεύω καν ότι βρίσκομαι στην τελική δεκάδα του διαγωνισμού. Ο Αλέξανδρος είναι ένα πολύ καλό παιδί, ένα νέο παιδί, γεμάτο ζωντάνια, πολύ καλός μάγειρας. Έχει πολύ δρόμο μπροστά του, πολλά να μαγειρέψει και πολλά να προσφέρει. Και για να πάμε, παιδιά, στο μαγειρικό κομμάτι, πάμε να δούμε τι θα φτιάξετε σήμερα. Βλέπω ένα πολύ όμορφα στημένο πιάτο, αλλά από πρώτης όψεως δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Εδώ έχουμε σηκώτιμο σχαρίσιο με σάλτσα πορτοκάλι. Έχουμε τσίλι και πατάτες γκρατέν πάνω σε φύλλο κρούστας. Ακούγοντας ότι θα είναι σηκώτη, αγχώθηκα λίγο. Γιατί δεν το έχω δουλέψει πάρα πολύ. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίοι συνδυασμοί. Το πορτοκάλι, το σηκώτη και οι πατάτες. Πολύ ιδιαίτερα παρουσιασμένες και θέλω να το δοκιμάσω. Παιδιά, όπως βλέπετε, 2 είναι τα βασικά στοιχεία στο πιάτο. Έχουμε το σηκώτη και τις πατάτες. Άρα 2 παρασκευές και κάποιες μικρότερες. Θα σας μιλήσω πρώτα για το σηκώτη που θέλει ιδιαίτερη μεταχείριση γιατί ο τρόπος που έχει φτιαχτεί έχει περαστεί από βραστό νερό. Έχει μπει σε μαρινάδα. Έχει τυλιχθεί με μπόλια και έχει τηγανιστεί για χρώμα. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ το χρόνο που θα κάνετε και το βράσιμο και το τηγάνισμα. Και επίσης το χρόνο που θα μείνει το σηκώτη μέσα στη μαρινάδα για να πάρει τις γεύσεις και τα αρώματα που θέλουμε. Δοκιμάστε. Επίσης, να πω, παιδιά, στη μαρινάδα να προσέξετε. Υπάρχουν έντονα αρώματα σε αυτό το πιάτο που προέρχονται από τη μαρινάδα και από την κρεμολάτα που είναι απάνω. Οπότε πρέπει να προσέξετε να τα διατηρήσετε. Και επίσης από τη μαρινάδα θα φτιάξετε αργότερα και τη σάλτσα. Οπότε είναι πολύ βασικό να την κάνετε σωστά. Γι' αυτό δοκιμάστε λίγο όλα τα στοιχεία ξεχωριστά πρώτα και μετά όλο μαζί. Το σηκώτη ήταν απίστευτα ζουμερό εσωτερικά. Είχε εξαιρετικό χρώμα. Και αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση από όλα είναι το ότι το σηκώτη σαν σηκώτη εμένα δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν τρελαίνομαι, αλλά τρώγοντας το συγκεκριμένο έπαθα πλάκα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι να μην μείνει η προσοχή σας μόνο στο σηκώτη, γιατί χρειάζεται και ιδιαίτερη προσοχή το πώς θα φτιάξετε την πατάτα. Πρώτα να μην στεγνώσει στο φούρνο μέσα και καταλαβαίνετε ότι ο συνδυασμός μετά θα μας δημιουργήσει έτσι στον ουρανίσκο ένα πρόβλημα. Άρα θέλει μια φροντίδα και η πατάτα. Η γεύση του είναι καταπληκτική. Το σηκώτη είναι πολύ μαλακό και ροζ μέσα, όπως μου αρέσει. Μια μπουκιά σηκώτη μαζί με τη σάλτσα πορτοκάλι και τις πατάτες είναι μια έκρηξη γεύση στο στόμα μου. Πάρα πολύ νόστιμο. Επίσης είναι ένα πιάτο που θέλει πιστή ακολουθία της συνταγής. Αυτό εννοείται. Κατάλαβα ότι θα έχω πολύ δύσκολη αποστολή σήμερα. Θέλω να πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Πιστεύω στον εαυτό μου και νομίζω ότι θα μπορέσω να βγάλω ένα καλό πιάτο.
Κύριοι, μπορείτε να αποσυρθείτε στο καθιστικό και θα επιστρέψετε αργότερα όταν θα είναι έτοιμα τα πιάτα των παιδιών για να τα δοκιμάσετε. Καλή επιτυχία, παιδιά. Ξέρω ότι πρέπει να φτιάξω αυτό το πιάτο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι με τη συνταγή και με έμπνευση θα προσπαθήσω για το καλύτερο. Ήρθε η ώρα να πάρετε θέση στις κουζίνες σας. Τη μαρινάδα γρήγορα για να προχωρήσει στο σηκώτη, Αλέξανδρε. Γεράρδος, κουσκόλης. Κάνε έτσι. Ταραγμένος, όχι, να, μια χαρά είναι. Γιώργο, προχωρά την κρεμολάτα, ρε. Ναι, αγορίνα μου. Άμα δεν αγχώνεις εσύ, δεν αγχώνομαι εγώ. Τα παιδιά από πάνω βοηθάνε. Ναι, πολύ. Άστα ένα λεπτό, άστα ένα λεπτό. Άστα πάνω στο μάτι λίγο. Κουσκόλη το κατσαρολάκι σου. Ας φουσκώσει. Έλα, στήσε. Προλαβαίνεις, είσαι μια χαρά. Το τσιπλάκι βαλενίζα. Τέλος χρόνου, παιδιά. Το σηκώτη το έχει πετύχει άψογα. Είναι μια Παρασκευή που με ευχαριστίασε πάρα πολύ. Θα ήθελα λίγο περισσότερο πορτοκάλι. Όσο άγχος δεν είχα όλη μέρα, έχω τώρα. Τουλάχιστον θέλω να τους εντυπωσιάσω. Έχουμε φάει αρκετά πιάτα από τα χέρια σου. Θεωρώ ότι αυτό ήταν τα καλύτερά σου. Ποια είναι η θέση που κερδίζει? Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα να πάρετε θέση στις κουζίνες σας. Η συνταγή και τα υλικά είναι στους πάγκους σας. Ο χρόνος που έχετε στη διάθεσή σας είναι 45 λεπτά και ξεκινάει από τώρα. Τα 45 λεπτά με αγχώνουν λίγο. Πραγματικά πρέπει να τρέξεις πολύ στην αρχή. Παρ' όλα αυτά έχω καταλάβει μέχρι σήμερα ότι σε αυτές τις δοκιμασίες αγχώνομαι και τρέχω στο τέλος. Ξεκινάω γρήγορα με τις πατάτες κρατέν. Καθαρίζω τις πατάτες και τις ελληνόριζα και τις βράζω μαζί με γάλα, νερό, κρέμα και μερικά μυρωδικά. Σκόρδο, κοκάρι και δάφνη. Αυτό θέλει πολύ ώρα βράσιμο, οπότε το αφήνω σιγά σιγά να μαλακώσουν πατατούλες και να συμπυκνωθεί η σάλτσα. Όλα μαζί, Αλέξανδρε. Έτσι, πολλά μαζί. Όταν ξεκίνησε ο Αλέξανδρος να μαγειρεύει, είδα πως αργούσε πάρα πολύ με τα κοψίματα. Δεν ήθελα να του φωνάζω πάρα πολύ για να μην τον αγχώνω ιδιαίτερα. Τη στιγμή που μαγειρεύεις σε αυτή τη δοκιμασία, επηρεάζεσαι από πολλούς παράγοντες. Είτε από τον εξώστη, είτε από τη δική σου ψυχολογία, είτε γενικότερα από το γεγονός ότι φοβάσαι το ενδεχόμενο της ήττας. Οπότε η συνταγή είναι σαν οδηγός και διαβάζεις συνεχώς σε ποιο σημείο βρίσκεσαι. Ξεκινά το γουδί. Βάλε μέσα τα υλικά της μαρινάδας. Αμέσως ετοιμάζω και τη μαρινάδα για το σηκώτη που έχει πολλά ωραία μυρωδικά μέσα, όπως πορτοκάλι, θυμάρι, πάλι πολύ δάφνη, τσίλι και ξύσμα πορτοκαλιού και λίγο σκόρδο. Σε έβλεπα λιγάκι ταραγμένα με το μαχαίρι και αγχωνόμουν. Κάνε έτσι. Ταραγμένος όχι, να, μια χαρά είναι. Ταραγμένος όχι, απλά θέλω να προσέξω να μην βιαστώ γιατί δεν θέλω να κάνω λάθη. Ναι, από τη μία να μην βιαστείς, από την άλλη, ειδικά με τη μαρινάδα, πρέπει ο χρόνος να είναι πολύ συγκεκριμένος. Θα μπει μέσα το σηκώτη, που θα γίνουν όλα αυτά. Ναι, πρέπει να το έχεις και στο μυαλό σου αυτό. Το έχω. Κατάλαβα ότι πήγαινα πιο αργά από όσο θα έπρεπε. Εκεί άρχισα να αγχώνομαι λίγο, αλλά νομίζω ότι δεν το έχασα. Και κατάλαβα ότι πρέπει να τρέξω λίγο πιο γρήγορα για να προλάβω να βγάλω τη συνταγή. Φεύγω γιατί ταράζομαι όταν κόβεται έτσι γρήγορα. Θα ξαναπεράσω όμως. Έγινε. Ήμουν σχετικά ήρεμος. Είχα κάνει μια βασική προετοιμασία γρήγορα, γιατί ξέρω ότι αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Χαμογελάς, βλέπω. Πάντα. Πάντα, ναι. Σε αυτό που λες έχεις δίκιο. Είσαι πάντα πολύ χαμογελαστός. Είσαι και άνετος. Είμαι σχετικά άνετος. Ναι. Μια πάρα πολύ ωραία συνταγή. Σε αγχώνει κάτι περισσότερο? Με αγχώνει η κρίση των κριτών. Σε αγχώνει, ναι. Από τις Παρασκευές και όλα αυτά που έχεις να ετοιμάσεις. Από τις Παρασκευές όλα μου φαίνονται σχετικά γνωστά και είναι σαν ένα masterclass ουσιαστικά για μένα αυτό. Μάλιστα. Όλος πιστεύετε ότι ο Αλέξανδρος έχει άγχος περισσότερο από τον Γιώργο, νομίζω, έτσι δεν είναι? Από ό,τι μας είπαν όμως και οι δύο είναι σχετικά άπειροι στο θέμα του σηκωτιού. Οπότε και επειδή είναι και μοσικότη, είναι και τυλιγμένο σε μπόλια που και αυτό θέλει μια ιδιαίτερη διαχείριση. Θα είναι μια δοκιμασία. Πάλι θα ψάχνουμε να βρούμε τις λεπτομέρειες. Είναι δύο καλά παιδιά και ιδιαίτερα αυτός ο μικρούλης ο Αλέξανδρος είναι και ευαίσθητος. Ελπίζω να τα πάνε καλά. Από το κομμάτι σηκώτη που έχω κόβω μερικά ωραία φιλετάκια, 5-6 τον αριθμό και τα μαρινάρω για 5 λεπτά περίπου. Γιώργο, είσαι μπροστά, φίλε, προχώρα. Το νερό για το σηκώτη το θέλεις? Ναι.
Ωραία. Δουλεύει καλύτερα από ποτέ. Όλος αυτός ο θυμός που είχε του είχε βγει σε ενέργεια. Σε ενέργεια, μπράβο. Θέλει πολύ να γυρίσει πίσω στο σπίτι και αυτό τον κάνει πιο μαχητικό, πιο μαχητικό. Να μάχεται. Μπράβο του. Πρέπει να τους πατήσει κάτω. Σήμερα ήμουν πολύ ήρεμος, πραγματικά. Σαν να μην ήταν δοκιμασία αποχώρησης. Δεν ξέρω πού οφείλεται αυτό. Ίσως ότι νιώθω ότι δεν άξιζα που βρίσκομαι εδώ. Ίσως ότι είναι η τελευταία μου ευκαιρία. Ήθελα πραγματικά να είμαι ήρεμος για να δώσω το καλύτερο μου εαυτό. Εγώ αυτό που του είπα το πρωί είναι ότι δεν παίζουμε μαγειρική, παίζουμε τους κουμπάρες έτσι. Και είναι και καλός μου φίλος. Και το θέατρο Σικιών παίζουμε πάνω. Ίσως να ακουστήκαμε λίγο καυστικοί γιατί η πραγματικότητα κάποιες φορές πονάει. Απλά η άποψή μας είναι ότι εμείς τον μικρό μας τον αδερφό, αφού έτσι αλληλοχαρακτηρίζονται, δεν θα τον θυσιάζαμε. Αντίθετα θα τον προστατεύαμε και δεν θα τον είχαμε ψηφίσει. Πάμε, Τράκο μου, πάμε λίγο. Ωραίος. Θα δούσα έναν ψυχό στον Αλέξανδρο. Ήθελα να στήσει ένα ωραίο πιάτο και να έχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Γιατί πραγματικά θέλω να γυρίσει στο σπίτι το βράδυ νικητής. Όχι τώρα αυτό. Κάνε το σκότ να μαριναριστεί. Όχι, άσε να βάλεις. Άστον να βάλει εκεί πέρα. Για θέλει 23 λεπτά. Ναι, αγόρι, κάτω. Έχεις τόσο μεγάλη κάψα να βοηθήσεις κάποιον που είναι εκεί κάτω, θα πρέπει να κάνεις και ό,τι μπορείς για να μην πάει εκεί. Σε στέλνω στη φωτιά και μετά σου λέω προσπάθησε να σωθείς. Τη μαρινάδα γρήγορα για να προχωρήσει στο σκότι, Αλέξανδρε, γρήγορα. Πήρα το σηκώτη και προσπάθησα να βγάλω τα καλύτερα κομμάτια από αυτό. Κοίταξα να βγάλω τα 3 καλύτερα και ένα για δείγμα και ο Θεός βοηθός. Έβαλα το νερό μου να βράζει, έριξα μέσα τα σηκώτια και μέτραγα από μέσα μου τα δευτερόλεπτα, 5 δευτερόλεπτα ήταν. Έβγαλα τα σηκώτια και τα έβαλα μέσα στη μαρινάδα. 5 λεπτά μπορώ να έχω, παιδιά. Γιώργο, την κατσαρόλα βγάλε. Γεράρδος, φουσκώνεις. Είχα ανησυχήσει κάποια στιγμή με τις πατάτες, γιατί έπρεπε να βράσουν καλά, να μειωθεί όλο το υγρό για να μπουν σχετικά στεγνές. Γιατί αλλιώς θα βγάζαν πάρα πολλά υγρά και όλο το φύλλο κρούστας δεν θα ήταν τράγανο, θα πάνιαζε. Ωραία, το σηκώτη τώρα. Αλέξανδρε, θα αποφύγεις τις χοντρές ίνες στο τύλιγμα. Όπου είναι πιο καλό. Στο δίχτυ, στο καλό. Το πιο δύσκολο κομμάτι της συνταγής είχα στο μυαλό μου από την αρχή, πριν ξεκινήσουμε καν, ότι θα είναι το τύλιγμα με την μπόλια, το να μην βγει η μπόλια και μου αφήσει εντός εισαγωγικών γυμνό το εσωτερικό. Διάβασε τη συνταγή, να δεις ότι έχεις κάνει αυτά που πρέπει να έχεις κάνει. Τσέκαρε τις γεύσεις σου, τα λατοπιπερά σου, να είσαι νόστιμος. Εντάξει, Αλέξανδρε. Ναι. Μπράβο, Αντράκο μου, πάμε. Γενικά οι συμβουλές των συμπαικτών μου με βοηθάνε πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, απ' την άλλη με αγχώνουν κιόλας. Κόψε ό,τι μπορείς τώρα στα 2 λεπτά. Και προτιμώ όταν δουλεύω να δουλεύω ήσυχα. Έχει γλασάρει σάλτσα σου σωστά. Και να είμαι αφοσιωμένος σε αυτό που κάνω και συγκεντρωμένος. Μόλις τελειώσεις, βγάζεις την πατάτα, Αλέξανδρε. Άστα ένα λεπτό, άστα ένα λεπτό. Άστα πάνω στο μάτι λίγο. Και να μην ακούω πολλά. Πας πολύ καλά, Αλέξανδρε, πάμε. Αλέξανδρε, Μόλις σαν να ψιλοκόβεις όλη την ώρα είναι. Κάθε φορά που έρχομαι ψιλοκόβεις. Τι γίνεται, πες μου, τι σου μένει. η γκρεμολάτα μόνο. Ωραία. Και να ψήσω το σηκώτη μου. Και να Ξέρεις ότι έχεις 10 λεπτά. Ναι, να βγάλω τις πατάτες από το φούρνο μόλις είναι έτοιμες. Θα προλάβω, μην αγχώνεσαι. Εντάξει, άμα δεν αγχώνεις εσύ, δεν αγχώνομαι εγώ. Τα παιδιά από πάνω βοηθάνε. Ναι, πολύ. Όμως βλέπω ότι έχεις φτιάξει τα σηκωτάκια γύρω-γύρω από την... Φτιάξει σηκωτάκια, το κρατέν μου είναι στο φούρνο. Ναι. Ελπίζω να είναι όλα καλά. Τώρα τηγανίζω λίγο το σηκωτάκι για να μπει στο φούρνο και αυτό. Πόση ώρα θα το αφήσεις στο φούρνο? Στο φούρνο θέλει να κάτσει πολύ λίγο χρόνο, 4 λεπτάκια. 4 λεπτάκια. Να πάρει λίγο το άρωμα. Ναι, γιατί είναι 9 τα λεπτά που έχεις στη διάθεσή σου. Είναι οριακά νομίζω. Οριακά, αλλά παραμένεις άνετος όσο ήσουν και προηγουμένως. Ναι, πάντα. Αγόρεστε το λίγο για σου φουσκώνει, Αλέξανδρε, σου φουσκώνει το κατσαρολάκι σου. Ας φουσκώσει. Όπα, εκεί, πάμε. Η πατάτα πώς πάει. Χρόνο. Γιώργο, προχωρά την κρεμολάτα, ρε. Ναι, αγορίνα μου. Η κρεμολάτα είναι ένα μείγμα αρωματικών, στην προκειμένη περίπτωση ψιλοκομμένος μαϊντανός, ξύσμα πορτοκαλιού, θυμάρι και λίγο σκόρδο. 4 λεπτά ακόμα, τρέχουμε. Εδώ πόση ώρα με το σηκώτη, παιδιά? 3 λεπτά θέλει το σκότη, Γιώργο. Βάλε το ένα παραπάνω που έχεις να δοκιμάσεις, άμα θες, Αλέξανδρε. Δεν έχει παραπάνω, νομίζω 3 έχει βάλει. Βγάλε το δικό. Βγάλτα, είσαι έτοιμος, βγάλτα. Παιδιά, έχετε 2 λεπτά ακόμα. Βιαστείτε, παρακαλώ. Παλέτα, τσέρκι και μετά τραβήξέ το.
Έλα, στήσε. Το πρώτο στο δεξί σου χέρι είναι ακουμπημένο στο πλάι. Αυτό, έτσι. Παιδιά, 1 λεπτό μόνο έχει μείνει. Τελειώνεται με το στήσιμο των πιάτων. Αλέξανδρε. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, Γιώργο. Πίστευα προς το τέλος ότι μπορεί να μην προλάβω να στήσω το πιάτο. Γιατί ο χρόνος πέρναγε και ακόμη δεν είχα ξεκινήσει με το πιάτο. Μπράβο, γρήγορα. Πάμε, Αλέξανδρε, τρέχα. Με νεύρο, γρήγορα. Πάμε. Οδοντογλυφίδα και καρφώνεις. Βάλτε, έλα, βάλτε. Γρήγορα. Δεξιά με το Οδοντογλυφίδα και τα βάζεις επάνω. Μπράβο, Αλέξανδρε. Μισό λεπτό έχει μείνει. Τα 2 αριστερά να τα βάλεις πάνω στην πατάτα. Και το 1 πλάγια, εντάξει. Έλα, βάλτε τη σάλτσα. 15 δευτερόλεπτα. Βάλε και τη σάλτσα σου. Έτσι. Όλα θα τα βάλεις, προλαβαίνεις, είσαι μια χαρά. Στο τσικλάκι βάλε λίζα και άπλωσε την υπόλοιπη. Την πρασινάδα να βάλεις. Πρασινάδα, βάλτε. 10 δευτερόλεπτα. Εντάξει, φτάνει η σάλτσα, φτάνει. Πρασινάδα και τέλος. 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος χρόνου, παιδιά. Με το που τελείωσε ο χρόνος, κοίταζα συνεχώς το πιάτο να δω αν κάτι λείπει, γιατί δεν ήμουν σίγουρος και νομίζω ότι πρόλαβα πραγματικά στο τσακ. Αυτή ίσως είναι η τελευταία φορά που μπορώ να δείξω στους κριτές ότι αξίζω που βρίσκομαι εδώ και ότι μπορώ να συνεχίσω. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πρέπει να τοποθετήσετε τα πιάτα σας είτε στη θέση 1 είτε στη θέση 2. Γιώργο, θα ξεκινήσουμε με σένα. Έλα, να διαλέξεις. Ξέρω ότι τα πάντα κρέμονται από τους κριτές, αν θα παραμείνω ή όχι στο παιχνίδι. Ελπίζω και το καλύτερο, αλλά όσο να έχω πάρα πολύ άγχος. Ποια είναι η θέση που κερδίζει? Δεν ξέρουμε. Στατιστικά. Θα πάω στη θέση 2. Στη θέση 2. Ωραία. Επομένως, Αλέξανδρε, έλα για να βάλεις το πιάτο σου στη θέση 1. Έχω ιδιαίτερο άγχος, γιατί σκέφτομαι ότι μπορεί να είναι η τελευταία ευκαιρία που θα δοκιμάζουν ένα πιάτο μου και πραγματικά τουλάχιστον θέλω να τους εντυπωσιάσω. Ωραία, ποια τα βγάλαμε, φίλε. Είναι ωραία και τα 2. Λοιπόν, παιδιά, οι κριτές τώρα θα δοκιμάσουν τα πιάτα σας και στη συνέχεια θα ανακοινώσουν τις βαθμολογίες. Η εικόνα του είναι αρκετά κοντά σε αυτό που δείξαμε. Φαίνεται λίγο μόνο εδώ να το έχει σπάσει λίγο η πατάτα. Αλλά το σηκώτη το έχει κόψει πάρα πολύ ωραία. Χρώμα έχει δώσει έτσι και στα 3 κομμάτια που έχει στρίσει πάρα πολύ ωραίο. Πάμε δούμε και τη γεύση. Ναι. Τώρα που έχει φύγει από σας το πιάτο, πώς αισθάνεστε, Αλέξανδρε? Αισθάνομαι ότι έχει φύγει το άγχος από πάνω μου, γιατί πλέον δεν μπορώ να αλλάξω κάτι. Ό,τι ήταν να γίνει, έγινε. Και πιστεύω ότι και οι δύο δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Εσύ, Γιώργο, περισσότερο άγχος τώρα, λιγότερο? Σήμερα γενικά δεν είχα ήδη πολύ άγχος. Ξέρω ότι αυτό που πρέπει να κάνω είναι να μαγειρέψω όσο πιο καλά μπορώ για την ψυχή μου. Αυτό προσπάθησα να κάνω σήμερα, χωρίς να με οδηγήσει το άγχος και είμαι χαρούμενος γι' αυτό. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι σε αυτό το πιάτο έχει γίνει μια καλή προσπάθεια. Βλέπω ότι το σηκώτη έχει ψηθεί σχεδόν ακριβώς με τον τρόπο που δείξαμε εμείς, δηλαδή είναι πολύ ζουμερό μέσα. Η πατάτα είναι επίσης αρκετά νόστιμη, πολύ τραγανό το φύλλο. Νομίζω ότι ίσως λίγο αλάτι παραπάνω να βοηθούσε την κατάσταση. Αν μπορώ να πω κάποιο σχόλιο προς βελτίωση, νομίζω ότι δεν πιάνει την αρωματική ένταση και τους το τονίσαμε ότι ένα πιάτο πλούσιο σε αρώματα από το πορτοκάλι, από τα βότανα, από το σκόρδο κλπ. Νομίζω ότι έχει λίγο συγκρατήσει αυτό και δεν το έχει αποδώσει ακριβώς στο ίδιο επίπεδο που δείξαμε εμείς. Κατά τα άλλα, νομίζω είναι ένα αρκετά καλό πιάτο. Και εγώ, Γιάννη, θα συμφωνήσω μαζί σου. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι έχει γίνει μια αρκετά καλή δουλειά. Το πράγμα που εγώ μπορώ να δω είναι η έλλειψη του αλατιού.
Θεωρώ ότι γενικώς και στο σηκώτη και στην πατάτα ήθελε λίγο περισσότερο αλάτι και αυτό θα ανέβαζε το πιάτο ένα επίπεδο. Λείπουν τα αρώματα. Έχει κάνει πολύ καλή δουλειά όμως στο ψήσιμο στο σηκώτη και στην πατάτα και επίσης έχει ισορροπήσει πάρα πολύ το πορτοκάλι και είναι στα συν του πιάτου. Λευτέρη. Εγώ αυτό που θα πω είναι ότι έχει κάνει μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Το σηκώτη το έχει πετύχει άψογα. Σίγουρα έχει ισορροπήσει το πορτοκάλι και έχει πάρα πολύ δίκιο και δεν με ενοχλούν λοιπόν το ότι έχει ίσως εγκλωβίσει άλλα αρώματα, γιατί μου το βγάζει πολύ ωραία στον ουρανίσκο το πορτοκάλι. Τα έχει καταφέρει πολύ καλά με την πατάτα. Εγώ δεν βρίσκω ότι της λείπει αλάτι, αλλά νομίζω ότι της έχει πέσει λίγο κρέμα παραπάνω. Πάμε να βαθμολογήσουμε. Να βαθμολογήσουμε. Αλεξανδρέ, αν μείνεις εσύ, πιστεύεις ότι μπορεί να γίνεις ο επόμενος Έλληνας MasterChef? Θα το ήθελα σίγουρα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που έφτασα στη δεκάδα. Από εκεί και πέρα, αν μείνω, θα συνεχίσω όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται. Εσύ, Γιώργο. Μέρη, θα είμαι ψεύτης να πω ότι δεν το πιστεύω κάπου στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Ήξερα από την αρχή ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, σχεδόν αδύνατο. Αλλά όσο καιρό είμαι εδώ, αρχίζει και αλλάζει σιγά σιγά αυτό. Είναι μακρινό ακόμα, αλλά λίγο πιο κοντά ίσως. Και αυτό είναι οπτικά είναι αρκετά καλό πιάτο. Υπάρχουν βέβαια λίγες διαφορές. Δεν υπάρχει το χρώμα στην πατάτα, το έντονο που είχαμε δείξει. Το σηκώτη έχει κοπεί λίγο διαφορετικά, αλλά είναι λεπτομέρειες αυτές. Πάμε να δούμε τη γεύση, να δούμε αν είναι τραγανό το φύλλο. Πραγματικά ευχόμουν να μπορούσε να είμαι κάπου, να μην με βλέπω, να τους βλέπω εγώ, να μπορέσω να δω τις αντιδράσεις τους και το βαθμό που θα μου βάλουν. Νομίζω ότι έτσι λίγο οι φόβοι μας στο χρώμα της πατάτας διαψεύστηκαν, γιατί έχει κάνει μια ωραία πατάτα και μου αρέσει που έχει μείνει τραγανό το φύλλο και πολύ όμορφα ψημένο. Στο σηκώτη, αυτό που τουλάχιστον γεύτηκα εγώ, του λείπει λίγο η ένταση στα αρώματα. Βλέπω ότι και το πορτοκάλι δεν έχει ισορροπήσει ακριβώς, όμως έχει άλλα στοιχεία επάνω που μου αρέσουν σε αυτό το πιάτο. Δευτέρη, θα συμφωνήσω μαζί σου. Νομίζω να μιλήσουμε καταρχάς για την πατάτα, που νομίζω ότι είναι εξαιρετική η απόδοσή της. Είναι πάρα πολύ νόστιμη, ζουμερή όσο πρέπει, το φύλλο σούπερ τραγανό. Δεν λείπει τίποτα από αυτή την πατάτα. Είναι μια Παρασκευή που ευχαριστιέσαι πάρα πολύ. Το σηκώτη είναι πάρα πολύ καλά μαγειρεμένο. Επίσης βρίσκω ότι λείπει λίγο η γευστική ένταση στα αρώματα, αλλά και πάλι δοκιμάζω και γεύομαι κάτι που είναι πολύ νόστιμο και πολύ καλομαγειρεμένο. Δηλαδή το μόνο πράγμα που μπορώ να βρω για αυτό το πιάτο είναι ότι θα ήθελα λίγο περισσότερο πορτοκάλι. Να αναδειχθεί αυτό το ωραίο άρωμα από το πορτοκάλι για να βγει και στη σάλτσα, αυτό που ήταν το ζητούμενο. Κατά τα άλλα είναι ένα πιάτο το οποίο είναι πολύ καλά μαγειρεμένο. Σωστή ισορροπία στο αλάτι, η πατάτα είναι εξαιρετική. Βαθμό? Ναι. Πάμε. Πάμε να τα πούμε τα παιδιά. Πάμε. Είμαι αρκετά ψύχρεμος και αισιόδοξος και πολύ χαρούμενος που έχω φτάσει μέχρι εδώ. Όσο άγχος δεν είχα όλη μέρα, έχω τώρα. Ξέρω ότι σε 5 λεπτά μπορεί να μην είμαι στο παιχνίδι. Γιώργο και Αλέξανδρε, οι κριτές δοκίμασαν, αξιολόγησαν και βαθμολόγησαν τα πιάτα σας, χωρίς να ξέρουν σε ποιον ανήκει το καθένα. Ας αποκαλύψουμε λοιπόν στους κριτές ποιος έφτιαξε το κάθε πιάτο. Το πιάτο με τον αριθμό 1 ήταν του Αλέξανδρου και το πιάτο με τον αριθμό 2 του Γιώργου. Σκέφτηκα ότι αν έχω κάνει κακή δουλειά, θα λένε από μέσα τους τα χειρότερα για μένα και ήθελα να το αποβάλω τελείως αυτό και περίμενα πραγματικά να ακούσω τις βαθμολογίες. Λευτέρη, ξεκινάμε με το πιάτο του Αλέξανδρου. Ποια είναι η βαθμολογία σου? Μπράβο σου, Αλέξανδρε, έκανες ένα ωραίο πιάτο. Μπορεί να φαινόταν απλή συνταγή, όμως δεν ήταν. Δεν είναι εύκολο σε ένα τόσο μικρό κομμάτι σηκώτη να το διαχειριστείς και να το κρατήσεις ζουμερό. Έψησες πάρα πολύ όμορφα την πατάτα σου και γενικά
πέτυχες μια αρμονία σε ένα δύσκολο πιάτο και ας φαινόταν εύκολο. Μπράβο. Ευχαριστώ, Σεφ. Χάρηκα, γιατί είναι ένας μεγάλος βαθμός και αυτό σημαίνει ότι είχα κάνει καλή δουλειά. Γιάννη. Εκεί διπλασιάστηκε η χαρά μου, βλέποντας ότι και ο κύριος Λουκάκος έχει βάλει 8, οπότε συμφωνούσανε και περίμενα να δω και την τρίτη βαθμολογία. Αλέξανδρα, και εμένα μου άρεσε πολύ το πιάτο σου. Έχεις κάνει μια πολύ καλή πατάτα, τραγανό το φύλλο, ζουμερό το εσωτερικό, έλειπε λίγο αλάτι και επίσης σας είπαμε και όταν δοκιμάζετε το πιάτο ότι είναι ένα πιάτο με έντονα αρωματικά στοιχεία. Νομίζω ότι τα είχες αποδώσει, αλλά όχι στο επίπεδο της έντασης του πιάτου που δείξαμε εμείς. Δημήτρη. Οκτώ, Αλέξανδρε. Ήμουνα πολύ χαρούμενος, γιατί αυτό σημαίνει ότι τα πήγα πολύ καλά και πέτυχα τον στόχο μου σε αυτό το κομμάτι και πραγματικά άρχισα και να ελπίζω. Έχουμε φάει αρκετά πιάτα από τα χέρια σου. Θεωρώ ότι αυτό ήταν από τα καλύτερά σου. Ευχαριστώ. Πολύ ισορροπημένο πιάτο. Μικρές λεπτομέρειες. Λίγο η ελήψη του αλατιού, λίγο τα μυρωδικά. Ίσως ήθελα λίγο περισσότερο άρωμα. Αλλά σε γενικές γραμμές έκανες ένα πάρα πολύ καλό πιάτο. Μπράβο σου. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Πάρα πολύ μεγάλο σκορ. Πραγματικά, όταν είδα και το τρίτο χτάρι, μου λύθηκαν τα γόνατα, ξέροντας ότι μάλλον θα πάω σπίτι μου. Αλέξανδρε, για να μην αποχωρήσει σε λίγο από το MasterChef, πρέπει ο Γιώργος να έχει συγκεντρώσει λιγότερους από 24 βαθμούς. Λευτέρη, πάμε το ίδιο για το πιάτο του Γιώργου. Αλέξανδρε, για να μην αποχωρήσει σε λίγο από το MasterChef, πρέπει ο Γιώργος να έχει συγκεντρώσει λιγότερους από 24 βαθμούς. Λευτέρη, πάμε το ίδιο για το πιάτο του Γιώργου. Γιώργο. Συγχαρητήρια, έκανες ένα ωραίο πιάτο. Πέτυχες μια πολύ ωραία πατάτα. Το σηκώτη το κράτησε ζουμερό, παρότι το φοβήθηκα έτσι όπως το είδα. Και γενικά έχεις πετύχει και εσύ την αρμονία του πιάτου πάρα πολύ όμορφα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Εκεί λίγο αναπτερώθηκε το ηθικό μου. Χάρηκα που ο κύριος Λαζάρο αναγνώρισε το πιάτο ως καλό και πήρε ένα οκτάρι. Και πραγματικά ένιωσα ότι έχω ελπίδες να το παλέψω. Γιάννη. Το 9 του κύριου Λουκάκου, που συνήθως είναι και αυστηρός, ήταν αναπάντεχο και πάρα πολύ με χαροποίηση, πραγματικά. Γιώργο, το πιάτο σου ήταν επίσης πολύ καλό. Βαθμολόγησα τον ένα βαθμό παραπάνω, γιατί με ενθουσίασε πάρα πολύ, ειλικρινά, η πατάτα που έφτιαξες. Και γενικώς, όπως αντιλαμβάνεσαι και τη βαθμολογία, έχεις κάνει ένα πάρα πολύ καλό πιάτο. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ήθελα να σκέφτομαι ότι θα τελειώσει σήμερα το ταξίδι μου στο διαγωνισμό. Παρ' όλα αυτά, το είχα συνέχεια στο μυαλό μου ότι μπορεί να συμβεί. Γιατί ήξερα ότι είχα ένα πολύ δυνατό αντίπαλο απέναντί μου. Γιώργο, μέχρι τώρα έχει συγκεντρώσει 17 βαθμούς. Αν ο Δημήτρης σε βαθμολογήσει με 6, αποχωρείς από το διαγωνισμό. Αν σε βαθμολογήσει με 8, παραμένεις. Αν σου βάλει όμως 7, το αποτέλεσμα θα είναι ισόπαλο και τότε οι κριτές θα αποφασίσουν εδώ μπροστά σας ποιος θα παραμείνει στο διαγωνισμό. Ένα στραβοπάτημα, κάτι να έχει πέσει άσχημο στην μπουκιά του κυρίου Σκαρμούτσου, πολύ εύκολα θα μπορούσα να πάρω και λιγότερο από 6. Δημήτρη. Γιώργο, 8. Συγχαρητήρια. Εντάξει. Εντάξει. Χάρηκα πάρα πολύ για 2 λόγους. Και ότι παραμένω στο παιχνίδι και ότι το πιάτο μου πήγε πάρα πολύ καλά.
Αμέσως όμως κοίταξα και τον Αλέξανδρο που ήταν απογοητευμένος, τον αγκάλιασα, τον φίλησα και πραγματικά δεν μπορούσα να το πιστέψω. Πρέπει να πω συγχαρητήρια και στους δυο σας, γιατί κάνατε και οι δύο εξαιρετικά πιάτα. Δεν ξέρω αν ήταν η πίεση, δεν ξέρω αν είναι το σημείο που έχει φτάσει ο διαγωνισμός, δεν ξέρω πόσο το θέλατε να παραμείνετε. Εν μέρει νιώθω και δικαιωμένος, πραγματικά, γιατί άδικα βρέθηκα εδώ, δίκαια για κάποιους, άδικα για μένα, και μπορώ να γυρίσω στο σπίτι με ψηλά το κεφάλι και με ένα καλό σκορ. Αλέξανδρε, καταλαβαίνεις ότι ήταν πολύ μικρές οι λεπτομέρειες. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό και λυπόμαστε επίσης που αναγκαστικά αποχωρείς. Και ειδικά όταν έχουν μπει τόσο καλοί βαθμοί σε ένα πιάτο. Νιώθω άσχημα για τον Αλέξανδρο, γιατί και αυτό σήμερα έκανε μια εξαιρετική δουλειά. Το να αποκλειστείς με 3 οχτάρια δεν είναι εύκολο πράγμα. Και σίγουρα το παιδί, όταν είδε τις βαθμολογίες του, θα ήλπιζε για το καλύτερο. Του πήρα την νίκη από τα χέρια. Πάντως, εμείς τέτοιες αποχωρήσεις θέλουμε και αυτές οι αποχωρήσεις μας ευχαριστούν. Με τιμάει αυτό και είπα και πριν ξεκινήσουμε τη δοκιμασία ότι άμα χάσω θέλω να τον δυσκολέψω πολύ. Και χαίρομαι που τα κατάφερα. Πραγματικά νιώθω πολύ περήφανος που έφτασα ως εδώ και νομίζω ότι έκανα και την οικογένειά μου περήφανη, γιατί για αυτήν ήρθα. Και ευχαριστώ και εσάς, γιατί έμαθα πάρα πολλά πράγματα εδώ μέσα και πραγματικά ήταν ένα μεγάλο σχολείο για μένα όλο αυτό, όχι μόνο στο μαγειρικό της κομμάτι, αλλά και όσον αφορά το κομμάτι των ανθρώπινων σχέσεων. Νομίζω ότι ήταν ένα μεγάλο σχολείο για μένα και θα με βοηθήσει πολύ στη ζωή μου από εδώ και πέρα, γιατί είμαι πολύ νέος και έχω πολλά ακόμη να δώσω. Γιώργο, εγώ θέλω να ρωτήσω εσένα. Θες να πεις κάτι στον Αλέξανδρο? Θα του πω ένα μεγάλο μπράβο. Όταν είδα τα 3 οχτάρια δεν πίστευα ότι τα έχω πάει καλύτερα από σένα. Και με τα λόγια σου τώρα με συγκίνησες πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Μπράβο, γορίνα μου. Κάτσε λίγο, Κατρίνη. Δεν το έχω. Συνέχισε με δύναμη. Δεν νιώθω πικραμένος που αποχωρώ, ούτε το ότι βρέθηκα σε αυτή τη δοκιμασία αποχώρησης, γιατί εγώ πήρα την ευθύνη πάνω μου και ζήτησα να με ψηφίσουν. Οπότε έχω τη συνείδησή μου καθαρή. Ξέρεις τι, είσαι μικρός και έχεις λαμπρό μέλλον μπροστά σου και αυτό είναι στασί, είναι εξαιρετικό πιάτο. Εντάξει, μη στεναχωριέσαι. Όχι, δεν στεναχωριέμαι. Είμαι πολύ χαρούμενος που έφτασα σε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια σου. Αυτό ήθελα από την αρχή στο διαγωνισμό, ότι την ημέρα που θα φύγω, να φύγω με ψηλά το κεφάλι. Μην ευχαριστείς. Ευχαριστώ, Γιάννη. Να μην με ευχαριστείς. Εγώ το κάνω με χαρά. Αυτή τη γνώση που έχω να τη δίνω σε εσάς. Ευχαριστώ. Και χαρήκαμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Σε ευχαριστούμε κι εμείς. Να είστε καλά. Μπράβο. Στεναχωριέμαι που φεύγω και δεν μπορώ να ξαναμαγειρέψω. Γεια σου. Περνούσε μπροστά μου όλο αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε από τους 50 εδώ μέσα και συνειδητοποιώ ότι παρακάλαγα να μπω στην 25η και μπήκα μάλιστα τελευταίος. Ο Αλέξανδρος. Και όλο αυτό ήταν σαν ένα όνειρο για μένα. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Καλή επιτυχία. Είμαι πάρα πολύ περήφανος που έφτασα μέχρι τους 10 και νομίζω ότι κάνω περήφανος και πολλούς ανθρώπους που με αγαπάνε και με περιμένουν εκεί έξω. Ανυπομονώ να γυρίσω πίσω στην κανονική μου ζωή και να θυμάμαι πάντα, ίσως μέχρι και τα γεράματά μου, όλη αυτή την εμπειρία που πέρασα εδώ πέρα. Πάντως έχουν κάνει και οι δύο πολύ καλή προσπάθεια. Νομίζω ότι θα έχουν μια καλή βαθμολογία και ένα καλό αποτέλεσμα. Ο Γιώργος, επειδή τον παρακολούθησα έτσι, ήμουνα και από πάνω του στον εξώστη, πραγματικά ξεπέρασε τον εαυτό του αυτή τη φορά. Ενώ στις άλλες δοκιμασίες του μίλεξε και ήταν αλλού από το άγχος του. Αυτή τη φορά όχι μόνο δούλευε, έκανε και, ας πούμε, και χαβαλέ, γυρνούσε, μας μίλαγε. Σαν να βλέπα έναν άλλο άνθρωπο να μαγειρεύει, μου φάνηκε. Ο Αλέξανδρος ήταν λίγο πιο αγχωμένος από ότι ο Γιώργος. Ο Γιώργος ήταν λίγο πιο μεθοδικός. Ελπίζω να νικήσει ο καλύτερος. Θα ήθελα πολύ όμως να γυρίσει ο Αλέξανδρος, πραγματικά.
Το ότι κέρδισε ο Γιώργος μου είναι αδιάφορο. Και αν κέρδισε σημαίνει ότι έκανε καλύτερο πιάτα από τον Αλέξανδρο. Δεν με απασχολεί και ιδιαίτερα. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ που έχει φύγει ο Αλέξανδρος. Έλα. Μαραθωνοδρόμος, έτσι. Διαχειρίστηκε πολύ καλά το θυμό του, το μετέτρεψε σε κίνητρο, επέστρεψε πανηγυρικά στο σπίτι και έδωσε την καλύτερη απάντηση που θα μπορούσε να έχει δώσει. Είχαμε και δύο πολύ ψηλές βαθμολογίες. Ωραία. Δεν το περίμενα. Τι βαθμούς σας βάλανε? Ο Αλέξανδρος είχε 3 οχτάρια, εγώ 2 οχτάρια και 1 εννιάρι. 9 ποιος σου βάλε? 9. Ο Λουκάκος. Δεν το πίστευα. Ήταν τιμή μας που πήγαμε καλά και κρίμα για τον Αλέξανδρο, δεν ήθελα να είναι αυτός δίπλα μου σήμερα. Το άξιζε πάντως να φύγει με ένα καλό λόγο. Κατά τη γνώμη μου, sorry Γιώργο, θα προτιμούσα να ήσουν εσύ δίπλα μου. Ήσουν αρχηγός, με επέλεξες εμένα σαν εύκολη ψήφο, είχες το θράσος και το θάρρος να με ψηφίσεις παρά το μεγάλο βαθμό που είχα. Θα ήθελα να έχεις και την πυγμή να το πάρεις πάνω σου πραγματικά και να ήσουν δίπλα. Εντάξει, εδώ είμαστε ακόμα, ποτέ δεν ξέρεις. Θα έχουμε την ευκαιρία, ελπίζω, αργότερα. Μπράβο στον Γεράρδο που είχε το θάρρος να μιλήσει ανοιχτά, να εξωτερικεύσει αυτά που έχει μέσα του. Για μένα ο Γεράρδος είναι άνθρωπος με κότσια και πιστεύω ότι αν αυτός ήταν αρχηγός σε μια ομάδα θα το έπαιρνε πάνω του. Σε ένα διαγωνισμό είμαστε, σε ένα παιχνίδι και ο καθένας πρέπει να κοιτάξει να δει πώς θα μείνει περισσότερο στο διαγωνισμό. Σε άλλη περίπτωση, και αν ήταν διαφορετικά δομημένες οι ομάδες, και ο Γιώργος θα είχε το θράσος να ψηφίσει εμένα. Οπότε δεν καταλαβαίνω τίποτα. Επειδή είναι πικραμένος και έζησε όλη αυτή την δοκιμασία της αποχώρησης, του φεύγουν και λίγο και λέει κάτι παραπάνω όπως το θράσος, το θάρρος, αυτά που έλεγε στον Γιώργο. Ο Γιώργος η αλήθεια είναι ότι έπρεπε να το απαντήσει, να αιτιολογήσει τουλάχιστον ότι εντάξει, δεν σε ψηφίζω γιατί δεν είμαστε τόσο κοντά και με τον Μπάμπη, για παράδειγμα, με τον Νίκο, με τον Γιώργο, με τον καθένα. Δεν απάντησε, δικαίωμά του. Πρώτη φορά είχα πεισμώσει τόσο πολύ και για το άδικο της ήττας μας, σαν ομάδα, αλλά και το άδικο της ψηφοφορίας, κατά τη γνώμη μου. Και μόνο περήφανος για το πιάτο και δικαιωμένος για το αποτέλεσμα, νιώθω. Στη θέση του μάλλον και εγώ έτσι θα αισθανόμουν, αλλά από την άλλη, αν έχανε η κόκκινη ομάδα, θα ήμουν εγώ με τη Μαριάννα υποψήφοι, οπότε δεν μπορείς να κρίνεις κανέναν για το πώς ψηφίζει. Εντάξει Γιώργο, τώρα σίγουρα θα νιώθεις αδικημένος για την ψηφοφορία, όπως νιώθω και εγώ αδικημένος ότι χάσαμε και γενικότερα. Απλά πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι ο καθένας ψηφίζει με τα δικά του κριτήρια και ελπίζω να τελειώσουν αυτές οι ομαδικές πλέον για να σταματήσουμε και αυτό το σε ψηφίζω, δεν σε ψηφίζω. Τουλάχιστον εγώ θα νιώσω καλύτερα άμα σταματήσουν αυτές οι ομαδικές. Δεν ξέρω αν θα σταματήσουν, αλλά μία ακόμα θα την ήθελα για να παίξω κι εγώ ίσως λίγο πονηρά μια φορά. Να έχω την ικανοποίηση ότι το δέχτηκα, αλλά το έκανα κιόλας. Εύχομαι να είσαι αρχηγός, να με διαλέξεις και να με ψηφίσεις. Εδώ είμαστε ανταγωνιστές, πλέον είμαστε ο καθένας για τον εαυτό του, να μην παρασυρώμαστε πρέπει από τις άλλες φούσκες και τις άλλες τύπου φιλίες. Όπως έπαθε ο Αλέξανδρος, διότι παρασύρθηκε και θυσιάστηκε προκειμένου να προχωρήσουν άλλοι. Στο επόμενο επεισόδιο του MasterChef. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Masterclass. Μπορεί να είναι και το τελευταίο, το πρώτο τελευταίο, οπότε είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Ο Λευτέρης Λαζάρου και ο Δημήτρης Καρμούτσος παραδίδουν ένα ακόμα Masterclass, δείχνοντας νέες συνταγές στους διαγωνιζόμενους. Ελπίζω πραγματικά να μαθαίνετε από όλα αυτά και να τα χρησιμοποιήσετε. Οι 9 κορυφαίοι υποδέχονται έναν καλεσμένο σεφ που τους αποκαλύπτει νέες τεχνικές μαγειρικής. Υπάρχουν δύο ειδών αμπούλες, διοξείδιο του άνθρακα και διοξείδιο του αζότου. Η αναζήτηση για τον επόμενο Έλληνα MasterChef συνεχίζεται.